για την πρόσκληση. Είναι μια δύσκολη μέρα σήμερα. Για μένα είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα ημέρα σήμερα. Το κείμενο που έχει έρθει στη Βουλή είναι κατάπτυστο και ελεηνό. Δεν μπορεί να σταθεί αυτό το κείμενο και να εκπροσωπήσει το σύνολο των Ελλήνων πολιτών. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Μιλάτε κατάπτυστο και ελεηνό το κείμενο της συμφωνίας. Βεβαίως, βεβαίως. Δηλαδή όταν σου δίνει γλώσσα, ταυτότητα και όνομα και συγχρόνως, σου δίνει δίωδο μέχρι και στην ΑΟΣ του Αιγαίου. Σου απαγορεύει μέχρι και να κάνει συλλαλητήρια εναντίον του άλλου κράτους. Σου βάζει ομάδα να σου αλλάξει την ιστορία, τα εκπαιδευτικά εγχειρίδια και τα βιβλία των σχολείων σου και των πανεπιστημίων σου. Για να μην παρεξηγούνται οι γείτονες. Πού είναι αυτά, και τέλος, και τέλος, θα τα πούμε. Και τέλος, και τέλος. Δεν σου επιτρέπει να υπαναχωρήσεις, με την έννοια πια υπάρχουν αιρέσεις, αλλά αν ψηφιστεί από την Βουλή των Σκοπίων, οι οποίοι δεν έχουν κανένα λόγο να μην το ψηφίσουν, γιατί θα πάρουν πάνω από 30 δις και θα μπουν στην ΕΕ και στο ΝΑΤΟ κτλ., τότε δεν υπάρχει γυρισμός. Και αν δεν περάσει από την Ελληνική Βουλή σε 6 μήνες, καταψηφιστεί. Πες κυβέρνηση, πείτε το όπως θέλετε. Αλλά τι αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Δεν αλλάζει το σύνταγμά τους, δεν θα γυρίσουν πίσω να αλλάξουν το σύνταγμά τους. Και λέω το εξής. Ο κύριος Κοτζιάς, και πολύ σωστά είπαμε χθες στην κοινοβουλευτική ομάδα με τον Πάνο τον Καμένο, δεν έχει τη στήριξή μας να πάει να υπογράψει ούτε την εξοδότησή μας. Δεν τον εξοδοτούμε να υπογράψει αυτό το κείμενο, το οποίο είναι ενάντια στα πιστεύω των αξιών των Ελλήνων και τα ψηφίσματα του πρώτου ιδρυτικού συνεδρίου. Από εκεί και πέρα θα ακούσουμε σήμερα όλες τις ομιλίες. Νομίζω ότι ο καθένας από εμάς θα κοιτάξει τον εαυτό του στον καθρέφτη, θα κοιτάξει και τους πολίτες στα μάτια. Και ήρθαμε στη Βουλή για να είμαστε χρήσιμοι και έντιμοι. Μισό λεπτό. Για κανέναν άλλο λόγο. Μισό λεπτό. Αφήνετε με αυτό που λέτε ανοιχτό το ενδεχόμενο να ψηφίσετε υπέρ της πρότασης μορφής, κύριε Καμένε. Αυτό που είπατε, αυτή την εμπειρία τουλάχιστον. Νομίζω ότι και ήπιος είσαι. Νομίζω ότι το καθάρισε απολύτως. Είπατε ότι θα ακούσω και θα αποφασίσω, γιατί εγώ θέλω να κοιτάω τους Έλληνες πολίτες στα μάτια. Αυτό θα καθορίσει και τη στάση, την προσωπική, τη δική σας. Γιατί βέβαια η κοινοβουλευτική σας ομάδα είπε θα στηρίξουμε την κυβέρνηση. Υπάρχει λοιπόν πιθανότητα. Η κοινοβουλευτική μας ομάδα, κύριε Παπαδάκη, έχει πολύ πολλά πράγματα και βγήκε ο κύριος Παπαχριστόπουλος και ακύρωσε τον ίδιο τον πρόεδρο. Έχει πει πολλά πράγματα η κοινοβουλευτική μας ομάδα. Η κοινοβουλευτική ομάδα χθες αποφάσισε. Δηλαδή δεν αποδέχεται το κείμενο. Αν ενδεχόμενο μισό λεπτό, Βαγγέλη, για να βγάλουμε την αποδέχεται το κείμενο και δεν στηρίζουμε τον κύριο Κοτζιά. Αυτό που λέμε πιθανόν να έχει και νομικές επιπτώσεις στην υπογραφή. Θα ψηφίσετε ή όχι υπέρ της πρότασης μορφής, κύριε Καμένε? Δεν θα απαντήσω σε εσάς δημόσια. Έχουμε πολλή συζήτηση στη Βουλή και είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Προσέξτε το ότι λέτε ότι είναι κατάπτυστη στη συμφωνία. Εάν δεν στηρίξετε μια κυβέρνηση που θέλει μια κατάπτυστη συμφωνία. 10 Έλληνες κάνανε μια βδομάδα απεργία πείνας για να μην περάσει συμφωνία, θα ακυρώνανε τις πρέσπες όπως βγάλαν τον Κουφοντίνα. Και μένω εδώ. Άρα λοιπόν, εγώ επιμένω, κύριε Καμένε, ότι εσείς μέχρι στιγμής, τώρα που μιλάμε, να το κάνω πιο κατανοητό. Δεν έχετε αποφασίσει εάν θα ψηφίσετε υπέρ ή κατά της πρότασης μορφής. Είναι σωστό αυτό που λέω? Κύριε Παπαδάκη, εάν δεν είχα αποφασίσει, δεν θα ήμουν ο σοβαρός άνθρωπος. Εγώ νομίζω ότι έχετε αποφασίσει, κύριε Καμένε. Αν μου επιτρέπετε. Σαφώς και έχω αποφασίσει. Και ότι δεν θα ψηφίσετε. Εγώ νομίζω ότι μετράει 153 πλέον. Δεν ανακοινώνω την απόφασή μου. Θα ακούσα και τις ομιλίες. Έχω ακούσει αυτά και ο κύριος Καραμαλής. Θα ακούσω όλες τις ομιλίες, τα επιχειρήματα. Και όταν έρθει η ώρα και της δικής μου ομιλίας. Δεν θα σας πείσει ο κύριος Καραμαλής, φαντάζομαι, όμως, για να αλλάξει τη γνώμη. Θα μιλήσω και εγώ. Είναι άμεσα εμπλεκόμενος ο κύριος Καραμαλής. Άρα το σήμερα θα έχουμε εξελίξεις που έχετε ποστάρει στο Facebook, σηματοδοτεί και το τι θα πείτε, το τι θα κάνετε σήμερα εσείς. Πάντως, όχι από μόνο τα... εγώ. Όχι. Υπάρχει μόνο... και άλλος στο Σανέλ που ταυτίζεται με τη δική σας άποψη? Κανένα σχόλιο, δεν γνωρίζω. Δεν, θα δεν μιλάτε μεταξύ σας, 10 άνθρωποι είστε. Δηλαδή... Όταν λέει κανένα σχόλιο είναι σαν να λέει ναι. Κύριε δεν γνωρίζω, μια ερώτηση. Να η εντύπωση δηλαδή που δημιουργήθηκε σε εσάς, τώρα τους δύο δημοσιογράφους. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Είναι, ότι θα ψηφίσει. Ότι δεν θα ψηφίσει. Θα υπεψηφίσει την πρόταση μορφής. Όχι μόνο θα καταψηφίσει, αλλά έχω την αίσθηση ότι ζητάει και τη διαγραφή του κυρίου Παπαχριστόπουλου, έτσι όπως το είπε πριν. Μα άμα καταψηφίσει. Ένα λεπτό, ρε παιδιά. Θα διαγραφεί ο ίδιος. Αυτό το έχουμε συζητήσει. Κύριε Καμένε, με συγχωρείτε. Επειδή είναι πολύ σοβαρό. Ζητάει και τη διαγραφή του κυρίου Παπαχριστόπουλου. Αν υπάρχουν, αντιλαμβάνεστε ότι αν υπάρχουν άλλοι τρεις, τέσσερις, σαν και εσάς.
Σήμερα θα έχουμε πολλές εξελίξεις. Όχι απλά μόνο για τη συμφωνία. Είναι αυτό που λέτε στο Facebook, ότι θα έχουμε σημαντικές εξελίξεις. Κύριε Καμενέ. Εγώ επιμένω χωρίς να μου πείτε ονόματα. Σας παρακαλώ, θερμώς, δεν θέλω ονόματα, προφανώς το καταλαβαίνω. Δημοσιογράφοι το λένε. Υπάρχουν και άλλοι που ταυτίζονται με τη δική. Μάλλον δεν ρωτάω ονόματα. Κύριε Καμενέ, δεν ρωτάω να μου πείτε ότι είναι ο Παπαδάκης ο Αντάκος Βαρισιώτης. Πολλοί βουλευτές σε όλα τα κόμματα που ταυτίζονται με μένα, εγώ ταυτίζομαι με αυτούς. Ναι, μην μιλάμε για τα άλλα κόμματα, για το δικό σας κόμμα. Ναι, ναι. Αφήστε τα υπόλοιπα κόμματα. Υπάρχουν και άλλα πρόσωπα που ταυτίζονται με δικές σας απόψεις από τους ΑΝΕΛ. Δεν κάνω κανένα σχόλιο. Ρωτήστε έναν να σας πει δημοσιογραφικά. Για να απαντάτε, δεν κάνω κανένα σχόλιο. Υπάρχουν είναι ότι υπάρχουν. Και διαφορετικά θα μας λέγατε ότι δεν υπάρχουν. Δεν θα έκανα ποτέ σχόλιο. Και δημοσιογραφικά γνωρίζουμε, κύριε Καμένε, ότι είναι έριξε βόμβα. Και δημοσιογραφικά γνωρίζουμε, κύριε Καμένε, ότι υπάρχουν πολλοί κομματικοί παράγοντες αλλά και βουλευτές των ανεξαρτήτων Ελλήνων που στηρίζουν απολύτως τη συμφωνία. Ναι, βεβαίως. Απολύτως. Είμαστε σαφείς. Όποιος βάλει το χέρι του από τους ΑΝΕΛ επάνω σε συμφωνία με τον όρο Μακεδονία, γλώσσα, ταυτότητα και τα λοιπά, έχει διαγραφεί. Εγώ δεν είμαι από αυτούς που θέλουν να διαγραφούν. Ναι, αλλά η ψήφος που θα δώσετε σήμερα, αύριο, θα αφορά. Άρα έχουμε διάβολο στον ΑΝΕΛ. Άρα έχουμε διάβολο. Να το ολοκληρώσω. Έχουμε διάσπαση στον ΑΝΕΛ. Όποιος δώσει συγχωροχάρτη στο 20σέλιδο με τη Μακεδονία και την αλλαγή βιβλίων και ιστορίας και ταμπελών και διαιτησίες να ζητάμε την άδειά τους για να κάνουμε ένα συλλαλητήριο αν μας αλλάξουν τα βιβλία. Ναι. Και να μπαίνει διαιτητής διεθνής να μας λέει: μην είστε κακά παιδιά, αλλάξτε τα βιβλία, δεν κάνει. Στα τίποτα, συλλαλητήρια θα πάτε. Είναι πολύ σοβαρότερο. Στο συλλαλητήριο. Κύριε Καμένε, μισό λεπτό. Κύριε Καμένε, στο συλλαλητήριο θα πάτε. Πρέπει να διαβάσουν όλοι οι Έλληνες τη συμφωνία. Στο συλλαλητήριο θα πάτε που θα έχουμε αύριο. Φυσικά και θα πάω στο συλλαλητήριο. Προσέξτε όμως τώρα το οξύμορο. Από τη μία πλευρά θα έχουμε συλλαλητήριο, κύριε. Από τη μία πλευρά θα έχουμε συλλαλητήριο. Απ' έξω, που θα λέει ψηφίστε υπέρ της μομφής και από την άλλη εσείς ως μέλος της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας της κυβέρνησης λέτε ότι θα συμμετάσχετε στην. Δεν ξέρεις αν θα είναι την ώρα του συλλαλητήριου μέλος της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Αλλά δεν ξέρουμε αν θα είναι μέλος της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Δηλαδή, πώς θα μιλήσει, κύριε Καμένε, σήμερα θα μιλήσει στη Βουλή. Πώς θα μιλήσει σήμερα. Πώς προκύπτει αυτό. Αν ψηφίσετε κατά υπέρ της πρότασης μομφής. Ή αν δηλώσει και σήμερα ότι ψηφίζεται κατά. Δηλαδή, υπέρ, μάλλον. Δεν καταλαβαίνω. Το κείμενο αναφέρει μέσα πάνω από 200 φορές τη λέξη Μακεδονία. Ναι. Είναι απαράδεκτο. Ναι. Μάλιστα, πέρα του κειμένου. Η πρόταση μορφή όμω θα ψηφίσει αύριο. Ναι, αλλά σου λέει ότι εγώ καταψηφίζω την κυβέρνηση που δεν έχει συμφωνία. Λέτε ότι καταψηφίζεται πλήρως. Δεν υπάρχει εξουσιοδότηση. Μια υπέσχετη συμφωνία. Είναι σαφή. Κάτσε να δούμε τα κέρδη μα. Και μπάκα νομίζω ότι είναι 150 από. Λοιπόν, αφήσουμε τον κύριο Καμένο για να ακούσει. Επειδή είναι στον αέρα. Από αυτά που είπε ο κ. Καμένος όσον αφορά τη συμφωνία, δεν ισχύει τίποτα. Και προφανώς μπορείς να κάνεις συλλαλητήρια. Αλλά πέραν αυτού είναι μια προσωπική άποψη. Και λέει ότι είναι ελεηνό και κατάπτυστο το κείμενο. Όχι όλοι μαζί. Το έχετε διαβάσει τη συμφωνία για τα βιβλία. Δεν πρόλαβα να το έχετε διαβάσει. Το έχετε διαβάσει. Αλλά λέω ότι δεν ισχύει. Ότι δεν κύριε, δεν θα λέτε αυτά που θέλετε εσείς, σας παρακαλώ. Εδώ θέλω να τοποθετηθεί, κύριε Βάρκα. Και στο ενδεχόμενο, εδώ είναι πουλάκι, υπάρχει ένα σημείο. Αρκετά με τα ψέματα. Το οποίο... Σε Μασεντόνια, είπατε. Και είναι... Κύριε Παρακολουθή, δεν εκτιμάτε, δεν εκτιμήσατε. Χάνουμε την μπάλα. Καλό πάρα πολύ. Κύριε, εγώ είμαι πρώτα. Έχω την εντύπωση ότι ήρθατε για να μπείτε αυτά που θέλετε. Ακούστε με, κύριε Παπαδάκη. Όχι, θέλω να τοποθετηθείτε. Κοιτάξτε, κύριε. Εγώ θα απαντάτε και στις ερωτήσεις μας. Θα ακούσατε τον κύριο Καμένο. Εγώ θα σταθώ λοιπόν στην επίσημη ανακοίνωση του κόμματος στον ΑΝΕΛ, οι οποίοι λένε ότι στηρίζουν απόλυτα την κυβέρνηση. Αυτοί είναι, θα σταθούν δίπλα στη μάχη. Εγώ, κύριε Καμένε, μην με διακόπτετε. Δεν σας διέκοψα, σας παρακαλώ. Εδώ λέει, θα ακούσω πρώτα. Θα σταθώ στις δηλώσεις του κυρίου Καμένου, του αρχηγού των ΑΝΕΛ, ο οποίος πριν δύο μέρες είπε ότι στηρίζει απολύτως την κυβέρνηση, ότι ο αγώνας θα βγούμε από τα μνημόνια. Το συνάδελφό σας τον ακούσατε. Και στέκομαι, δηλαδή, να εμπλέξουμε τα μόνα σε
απόφαση αυτή, κύριε Παπαδάκη. Κύριε Καμένο, μην με διακόπτετε. Εγώ θα σταθώ στην επίσημη ανακοίνωση του κύριου Καμένο του αρχηγού. Είναι δυνατόν να λέει ο κύριο Καμένο ότι στην επίσημη ανακοίνωση του αρχηγού των ΑΝΕΛ, ο οποίο λέει ότι στηρίζει απολύτω την κυβέρνηση. Κύριε Παπαδάκη, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Γιατί είναι Καμένο. Είναι παράλογο εδώ πέρα σήμερα. Είναι εικόνα στην κυβέρνηση αυτή. Ο κύριο Καμένο να λέει, κύριε Καμένο, μισό λεπτό. Κύριε Καμένο, μισό λεπτό. Δίπλα στη Μακεδονία το χρέος είναι... Ποιο χρέος, τι λέτε, τι λέτε. Τι ο αρχηγός σας γυρίζει από αυτή τη θέληση να μας στεκόπουν. Θέλω να μας βγάλουν και από το μνημόνιο και την κρίση να λέει ο κύριος Καμένος από τη μία όχι στη συμφωνία, αλλά να δώσουμε ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση που θα ψηφίσει τη συμφωνία. Αυτά είναι αδιανόητα, κύριε Παπαδάκη, που συμβαίνουν. Είναι αδιανόητα. Το μόνο που του συνδέει είναι η καρέκλα τη εξουσία, κύριε Παπαδάκη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και θα μου επιτρέψετε να πάω και ένα βήμα παραπάνω. Μην πάτε να ρωτήσω κάτι θέλω. Μην πάτε. Σε αυτό το θέμα. Να σα πω, εσεί οι πολιτικοί δεν μπορείτε να εκτιμήσετε την είδηση. Γιατί εδώ ο κύριο Καμένο έβαλε ένα άλλο θέμα. Είπε ότι αυτή η κατάπτυστη και ελεηνή συμφωνία γίνεται με αντάλλαγμα το χρέος. Αυτό είπατε, κύριε Καμένε. Λέω, αν τολμήσει κάποιος να το βάλει, αυτό είναι αν θέλει. Κάτι λέτε. Αν τολμήσει, αντάλλαξε ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Λέτε. Η έξοδος είναι δρομολογημένη. Λέτε. Αν τολμήσει, βουλευτή. Θα διακοπεί, κύριε Καμένε. Θα διακοπεί. Η πρόταση μορφής είναι εναντίον αυτής της διαδικασίας. Δεν χάνουμε το κανένα θέμα. Κύριε Καμένε, λέτε ότι αν υπάρχει βουλευτής που υπογράψει σήμερα ή την Κυριακή, ξέρω εγώ, τη συμφωνία, τότε ή κάποτε στο μέλλον, τότε πρέπει να διαγραφεί. Την Κυριακή θα υπογραφεί. Όχι, η συμφωνία δεν υπογράφεται την Κυριακή. Όποιος αποδεχθεί αυτή τη συμφωνία θα διαγραφεί. Καμία συμφωνία δεν υπογράφει. Κάνετε λάθος, κύριε Βαρουφιάδη. Κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Με συγχωρείτε, έχω περάσει από το Υπουργείο Εξωτερικών. Κύριε Παπαδημητρίου, μισό λεπτό, Βαγγέλη, που σε παρακαλώ να ακούσουμε. Με συγχωρείτε, όλοι. Μην μονοπολούμε. Η υπογραφή τη θέτει σε ισχύ. Και δεσμεύει ο Υπουργός των Εξωτερικών, ανεξαρτήτως αν έχει την πολιτική νομιμοποίηση ή όχι, δεσμεύει τη χώρα στο διηνεκές. Λοιπόν, τώρα, από αυτό που είδαμε, δικαιολογεί απόλυτα την πρόταση Μομφής που κατέθεσε η Νέα Δημοκρατία, διότι αναδεικνύει ότι τελικά ο κ. Τσίπρας στηρίζεται σε γυάλινα πόδια. Αυτό αναδεικνύει η πρέπει να σας αφήσω να πάω. Να σας αφήσουμε, πετάξατε την πέτα.